Ήταν ένα συνηθισμένο αυγουστιάτικο πρωινό. Στο δάσος του Αγίου Ισίδωρου επικρατούσε ησυχία. Το δάσος σιγά σιγά ξυπνούσε και μαζί με αυτό ξυπνούσαν τα έντομα, τα φυτά και τα ζώα. Ο Ρούλης ο Ροδούλης ξύπνησε μαζί τους και ήταν έτοιμος για νέες περιπέτειες. Επιτέλους, λίγος καθαρός αέρας. Μα ποιος είσαι τέλος πάντων? Το Πλατώνη.